Καλησπέρα κύριε Αγκουνέβα. Καλησπέρα σας. Είστε καλά? Ναι, καλά είμαι, ναι. Πάντα καλά. Να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς ήσασταν στο ΣΥΡΙΖΑ. Πώς σας έβγαλε ο δρόμος σας τώρα, πώς αποφασίσατε να πέρασετε στο ΚΚΕ? Είχα μια πορεία συνδικαλιστική η οποία μου έβαζε αρκετά θέματα για δράσεις, για προσπάθειες, οι οποίες έκανα κάποια βήματα στο Ευρωκοινοβούλιο και ήθελα να τα ολοκληρώσω και στην ελληνική νομοθεσία. Για τους καταριστές, για την αδύνατη εργασία. Είχατε εκλεγεί και ευρωβουλευτής. Είχατε εκλεγεί. Ναι, ήμουν ευρωβουλευτής και εκεί πέρασα κάποια θέματα στο Ευρωκοινοβούλιο και ήθελα αυτά να περαστούν και στην ελληνική νομοθεσία. Για τις αδύνατες εργασίες, δηλαδή να αλλάξουμε το ορισμό της αδύνατης εργασίας, να ρυθμίζουμε ένας μεγάλος κλάδος καταριστών, να ρυθμίζουμε ένας κλάδος οικιακών βοητών που είναι 17 ειδικότητες μέσα. Και έκανα προετοιμασίες, έκανα προσπάθειες και δεν είχαν όρεξη και βρήκα τείχο στις προσπάθειες μου να περάσω αυτές τις ρυθμίσεις με το ΣΥΡΙΖΑ το 17, το 18. Δηλαδή τι λέτε, ένα λεπτό, είχατε κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες ιδεολογικά δεν ανταποκρινόταν στο πλαίσιο το οποίο είχε θέσει αντίστοιχο ιδεολογικό ο ΣΥΡΙΖΑ? Πιστεύω ότι πρέπει να τα περάσουμε μέχρι να είναι κυβέρνηση, ότι είναι ένα αριστερό κόμμα το οποίο ενδιαφέρεται στους εργαζόμενους, από τους φτωχούς, και τελικά δεν έχει ενδιαφέρον. Δουλέψαμε 1,5 χρόνο να ρυθμίσουμε με όλα τα υπουργεία κάποια θέματα για την αδύνατη εργασία και τους καταριστές και τελικά δεν μπήκε στη Βουλή. Το πάγωσαν. Μάλιστα. Ναι, αλλά ακούσα... Αυτό, συνήθως όταν κάνουμε αγώνες πρέπει να ολοκληρώσουμε τους αγώνες μας. Και αυτό δεν έφερε την ολοκλήρωση. Και έτσι αποφάσισα ότι πρέπει να είμαι μαζί με τους άλλους συνδικαλιστές και αγωνιστές οι οποίοι διαφέρονται από τους εργαζόμενους. Μάλιστα. Ακούγοντας χθες τον κύριο Τσίπρα, πάμε χάρη, θεωρώ ότι ο οποίος έλεγε ότι εμείς δεν είμαστε ίδιοι με τους άλλους, γιατί το ΚΚΕ μας κατηγορεί και λέει ότι είμαστε ίδιοι. Ακούγοντάς τον, τι έχετε να πείτε? Είμαστε ίδιοι, κατάλαβα, συγγνώμη, συγχωρείτε. Έλεγε χθες ο κύριος Τσίπρας, έχοντας κλείσει την ομιλία του στο Σύνταγμα, ότι εμείς μας κατηγορεί το ΚΚΕ ότι είμαστε ίδιοι με την Νέα Δημοκρατία. Ή σε πολλά είμαστε ίδιοι. Αλλά δεν είμαστε ίδιοι. Εσείς πάνω σε αυτή την τοποθέτησή του έχετε να πείτε κάτι? Πάνω από 20 χρόνια ο κλάδος των καταριστών δεν υπήρχε ρύθμιση. Δεν περάστηκε στο ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Και εργαζόμενοι μένουνε χωρίς δικαιώματα. Και εργαζόμενοι που δουλεύουν στα σπίτια δουλεύουν σαν σκλάβοι. Μάλιστα. Ποια είναι εσείς τα αιτήματα τα οποία θέλετε να περάσετε μέσα από το ΚΚΕ και ποιο είναι αυτό το οποίο ιεραρχείτος πιο σημαντικό στον δικό σας κλάδο? Πρώτο είναι αναγνώριση το επάγγελμα. Δεν έχει καν αναγνώριση το επάγγελμα. Πρέπει να έχει περιγραφεί το επάγγελμα. Πρέπει να έχει εκπαίδευση στο επάγγελμα. Πρέπει να τηρούν οι ρυθμίσεις, να μην υπάρχουν καρκινογόνα υλικά. Πρέπει να υπάρχει πραγματική προστασία των εργαζομένων, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές εργασιακά ατυχήματα και βλάβες από την εργασία και στην υγεία των εργαζομένων. Πρέπει να τηρείται να υπάρχουν βαριά ένσημα στο κλάδο αυτό, ειδικά εκεί που είναι πολύ επικίνδυνο, και κάθε λεπτό που θα δουλέψει και 5 λεπτά να δουλέψει να υπάρχει βαριά ένσημα. Και να υπάρχει μια πιστοποίηση του επαγγέλματος η οποία θα μπορεί να δώσει ένα επίπεδο γνώσεων. Δηλαδή όταν θα δούνε την πιστοποίηση, κάθε εταιρεία ή κάθε υπηρεσία θα ξέρει αυτός ο άνθρωπος τι γνώση έχει και τι μπορεί να κάνει. Γιατί υπάρχουν ανάγκες στα χειρουργεία, υπάρχουν ανάγκες στις μεταφορές, στα τρένα και λεωφορεία κτλ. Με διαφορετική εκπαίδευση και γνώση, έτσι, και υλικά. Υπάρχουν ανάγκες οι οποίοι δουλεύουν σε απέραντες εκτάσεις
και πρέπει να ξέρουν πώς να δουλεύουν με τα μηχανήματα. Είναι πάρα πολύ διαφορετικός ο κλάδος. Και αν δεν υπάρχει αυτή την πιστοποίηση, όλοι τα παίρνουν τα λιγότερα λεφτά και δεν τα εξοικειολογούν. Αναγνωρίζεται αυτός ο κλάδος επαγγελματικά? Πώς? Αναγνωρίζεται αυτός ο κλάδος επαγγελματικά? Δεν υπάρχει, αυτό είπα, δεν έχει αναγνώριση. Προφανώς από τη στιγμή που δεν έχει αναγνώριση, προφανέστατα για αυτούς, έτσι όλα αυτά τα προφανή, λοιπόν, δεν θα υπάρχουν και δικαιώματα. Γιατί σου λέει δεν υπάρχει αυτό. Γι' αυτό ξεκίνησα από την αρχή. Αναγνώριση πρώτα να κάνουμε. Ναι. Αναγνώριση χρειάζεται, δεν έχει καν αναγνώριση. Όταν περιοδεύετε τώρα στις γειτονιές, στις διάφορες περιοχές, όταν σας συναντά ο κόσμος, τι σας λέει σχετικά με αυτό? Ποια είναι η ανταπόκριση? Λένε ότι κάποια στιγμή θα πάμε όλοι στο ΚΚΕ. Γιατί μόνο σε εκείνους έχουμε εμπιστοσύνη, και το οποίο που δεν το περίμενα πολύ είναι οι επιχειρήσεις, τα μαγαζιά. Επίσης υποστηρίζουν ΚΚΕ. Αισιοδοξείτε εσείς για το αποτέλεσμα του ΚΚΕ σε αυτές τις εκλογές? Εύχομαι να καταφέρουμε το καλύτερο για το ελληνικό λαό. Υπάρχουν πολλοί σαν και εσάς, δηλαδή, που γνωρίζετε, γιατί προφανώς θα δημιουργήσετε ένα περιβάλλον όταν ήσαν στο προηγούμενο κόμμα, που έχουν αφήσει το ΣΥΡΙΖΑ και κινούνται προς άλλα κόμματα, ακόμα και προς το ΚΚΕ. Έχω συναντήσει αρκετούς που υποστηρίζουν τώρα το ΚΚΕ, γιατί δίνει συνέχεια στους αγώνες και μπορεί να το έχει εμπιστοσύνη κάθε ένας Έλληνας. Εσείς για την προσωπική σας υπόθεση δικαιωθήκατε? Δεν υπάρχει δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Δεν το ψάξατε ποτέ. Πρωτόδικα είχατε δικαιωθεί. Ποιος? Πρωτόδικα είχατε δικαιωθεί, από ό,τι θυμάμαι. Ναι, μετά όμως στο εφετείο δικαιώθηκε ο εργοδότης και στο Άριο Πάγο επίσης. Και αποφάσισα να τους δώσω τα λεφτά πίσω μαζί με τους τόκους. Τα οποία λεφτά τα γύριζα, βέβαια, χωρίς τους τόκους. Μάλιστα. Αποδείχθηκαν και φίλες πρόκνοι. Να είστε καλά. Και οι άνθρωποι ακόμα αναρωτιούνται τι δικαιοσύνη έχουμε. Δεν το πιστεύουνε. Γιατί αυτό χτυπάει όχι μόνο την Κωνσταντίνα Κούνεβα, χτυπάει τον κάθε εργαζόμενο. Τους καλλιτέχνες, τους εργαζόμενους και κάθε προσπάθεια αγώνες και εργασιακά δικαιώματα. Να είστε καλά, κυρία Κούνεβα. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά και σε εσάς. Καλή συνέχεια.